Ασφαλώς θα θέλαμε να συνεχίσουμε ένα σερί μετά τις δύο προηγούμενες μας συνεχόμενες νίκες. Δεν τα καταφέραμε και δεν αξίζαμε κιόλας σήμερα σίγουρα να κερδίσουμε αυτό το μάτς. Έγινε ένα παιχνίδι που από το πρώτο λεπτό είχε πολλές μονομαχίες, έτσι όπως είναι και η ιδιομορφία εδώ του γηπέδου το ευνοεί αυτό, και όντως το παιχνίδι αυτό πήγε στη δύναμη, στις αλλεπάλληλες μεταβάσεις και ήταν στη λεπτομέρεια το πώς κάποια ομάδα θα μπορέσει στις λιγοστές ευκαιρίες να σκοράρει. Μπορώ να πω ότι η Νίκη Βόλου εκμεταλλεύτηκε ένα καλό 15 λεπτό στο δεύτερο ημίχρονο, όπου σκόραρε, ήταν καλύτερη σε αυτό το σημείο του παιχνιδιού και εμείς το πληρώσαμε αυτό το διάστημα. Μετά διαχειρίστηκε το παιχνίδι, εμείς δεν κατορθώσαμε να το ισοφαρίσουμε. Παρ' όλα αυτά δεν θέλω να μειώσω την προσπάθεια και τη νίκη του αντιπάλου. Είμαστε μια ομάδα που είχε αρκετά και έχει προβλήματα, δυσκολίες. Παρ' όλα αυτά είμαστε σε ένα καλό δρόμο. Δυστυχώς σήμερα δεν μπορέσαμε να έχουμε το αποτέλεσμα που θέλουμε για να μας δώσει χρόνο να δουλέψουμε κι άλλο, αλλά αυτό δεν σταματά. Έτσι είναι στο ποδόσφαιρο. Συνεχίζουμε, δουλειά και δεν υπάρχει κάτι άλλο. Ερωτήσεις? Πριν πω για το παιχνίδι, ήταν μια στιγμή συγκινητική σήμερα. Η ομάδα ήρθε μετά από 19 χρόνια και παίζει στο σπίτι για επαγγελματικό παιχνίδι και όλα τα εύσημα, και αξίζουν συγχαρητήρια σε όλους αυτούς τους ανθρώπους που δουλέψαν, σε όλο τον οργανισμό που δούλεψε πολύ σκληρά για να καταφέρουν να βάλουν την ομάδα να παίξει μέσα στο σπίτι της, να προπονείται εδώ στο σπίτι της, να παίζει εδώ. Ήταν πραγματικά, τα βλέπαμε καθημερινά, όλη μέρα στο γήπεδο, και σε χρόνο ρεκόρ καταφέραν αυτό το πράγμα που είναι απίστευτο και τους αξίζουν συγχαρητήρια. Είναι σημαντικό για την ομάδα να παίζει εντός έδρας στο γήπεδο του Παντελής Μαγουλάς. Δίνει το γήπεδο από μόνο του μια έξτρα όθηση και φανταστείτε αν υπήρχαν και οι θεατές τι θα γινόταν. Η ομάδα ήταν καλύτερη στο δεύτερο ημίχρονο, κέρδισε δίκαια, με καλό ποδόσφαιρο. Πετύχαμε ένα ωραίο γκολ με συνδυαστικό ποδόσφαιρο από τα πλάγια. Απειλήσαμε και από στατικές φάσεις και από τον άξονα. Και ήταν ένα αποτέλεσμα 3 βαθμού. Ήταν απόρρια της προσπάθειας των ποδοσφαιριστών στο δεύτερο ημίχρονο και ήρθαν δίκαια με καλό ποδόσφαιρο. Με ρωτήσει ο κ. Κούτας. Κούτ, ένα σκληρό και απαιτητικό πρωτάθλημα στο Super League 2 και συνήθως δεν βλέπουμε πολλά γκολ. Η ομάδα σε 2 τελευταία παιχνίδια που πήραν και φορά αποτελέσματα κατάφερε κάτι στο 0 στην άμυνα. Από εκεί ξεκινάει η επιτυχία. Ναι, στα 2 τελευταία παιχνίδια έχουμε μεγαλύτερη ασφάλεια στην άμυνα. Δεν απειλούμαστε και ιδιαίτερα. Και σήμερα, παρόλο που ο αντίπαλος είναι πολύ καλός, είχε κάποιες στιγμές, αλλά δεν μας απείλησε σημαντικά. Ναι, εννοείται ότι όλα ξεκινάνε από την αμυντική λειτουργία. Από εκεί και πέρα, επιθετικά η ομάδα είναι βελτιωμένη, κάθε μέρα εμφανίζεται καλύτερη. Και μετά το 1-0 κινήσει και το δεύτερο γκολ για να ασφαλίσει το παιχνίδι. Δεν ήρθε και ήταν το παιχνίδι με άγχος μέχρι το τελευταίο λεπτό. Κοιτάμε μπροστά, να κάτω το κεφάλι, να συνεχίσουμε αυτό που κάνουμε κάθε μέρα. Τα παιδιά είναι συγκεντρωμένα κάθε εβδομάδα στην προπόνηση, δουλεύουν πάρα πολύ καλά και αυτό είναι το σημαντικό, να συνεχίσουμε έτσι, πηγαίνοντας παιχνίδι-παιχνίδι, να εμφανιζόμαστε καλύτεροι. Κόουτς, τι άλλαξε το δεύτερο μήχρονο, ήταν μια πολύ καλύτερη σχέση με το πρώτο. Άλλαξε η προσέγγιση των ίδιων των παιδιών για τον αγώνα, το πίστεψαν περισσότερο. Πήραν όλες τις μονομαχίες, παίξαν πάρα πολύ καλά από τα πλάγια, εκμεταλλευτήκαν όλους τους χώρους που μας δόθηκαν και θεωρώ ότι βάσει εικόνας παιχνιδιού στο δεύτερο ημίχρονο αξίζαμε ένα δεύτερο γκολ να το ασφαλίσουμε πιο πριν. Ο Προδρομίτης δεν είναι κάτι επιπόλαιο. Για τον Κάρλος θα το δούμε. Ελπίζουμε ότι θα το ξεπεράσει γρήγορα. Για να είναι μαζί μας. Είναι ένα σημαντικός παίκτης και ο ένας και ο άλλος. Και γενικά θέλουμε όλο το δυναμικό της ομάδας όσον αφορά τους παίκτες να είναι υγιείς κάθε μέρα για να είναι διαθέσιμοι. Η νίκη με αυτό το δεύτερο τρίποντο πήγε πετάδα. Ποιο τον τα βάλεις, ποιο στόχο είχε θέσει σαν ομάδα? Έχουμε πει από την αρχή ότι ο στόχος είναι η πρώτη πεντάδα. Σημαντικό το τρίποντο γιατί είμαστε αυτή τη στιγμή στο στόχο, αλλά θέλει καθημερινή προσπάθεια. Οι βαθμοί κερδίζονται με υδρότα, με προσπάθεια μέσα στον αγωνιστικό χώρο και πρέπει να συγκεντρωθούμε για τη συνέχεια, μέσα στη εβδομάδα κάνουμε
ακόμα πιο δυνατή διαδικασία για να πάμε να δούμε τη δύσκολη συνέχεια. Ο στόχος είναι η πεντάδα, γιατί ασφαλίζουμε και τη χρονιά και μετά ό,τι προκύψει. Για να σχολιάσω το επόμενο παιχνίδι, πόσο δύσκολο είναι και η ομάδα αυτή βρίσκεται στα χαμηλά στρώματα της βαθμολογίας, πόσο πιο δύσκολο θα είναι το παιχνίδι? Αυτή η ομάδα που παίζουμε καταρχήν έχει κερδίσει τον ΠΑΟΚ. Οπότε, αφού κέρδισε τον ΠΑΟΚ, σημαίνει ότι είναι μια πολύ επικίνδυνη ομάδα. Θα είναι πολύ δύσκολο, δεν θα είναι καθόλου εύκολο το παιχνίδι. Και είπαμε ξανά, εμείς έχουμε στόχο να παρουσιαστούμε την Παρασκευή πιο καλή από σήμερα. Και θα δούμε στο γήπεδο τι θα καταφέρουμε. Σήμερα ήταν μια πολύ μεγάλη νίκη για μας. Ήταν πολύ σημαντικό αποτέλεσμα να κερδίσουμε. Γυρνώντας στο σπίτι της Νίκης Βόλου, στο Παντελής Μαγουλάς, καταλάβαμε και όλο αυτό το διάστημα που ήμασταν εδώ τι σημαίνει για τον κόσμο της Νίκης αυτό το γήπεδο. Ο κόσμος σήμερα μας βοήθησε έξω από τα κάγκελα, πάνω στις ταράτσες, μέσα στο γήπεδο όσοι μπορέσαν να μπουν. Και πραγματικά ήταν ένα συναίσθημα τρομερό. Και μόνο περιμένω να δω τη συνέχεια, να δω το γήπεδο ανοιχτό, να δω το γήπεδο με κόσμο και για όλο τον κόσμο της Νίκης να παίξουμε με τον καλύτερο δυνατό τρόπο όπως κάναμε σήμερα και να παίρνουμε τα αποτελέσματα. Ήταν δίκαιη η επικράτηση της Νίκης σήμερα? Πιστεύω πως παίξανε δύο πολύ καλές ομάδες και η Νίκη ήταν από πάνω σήμερα. Η Νίκη έπαιξε καλό ποδόσφαιρο, έπαιξε οργανωμένα και επικράτησε δίκαια, θεωρώ. Τι σημαίνει η ψυχολογία σας σε μια δεύτερη συνεχόμενη? Μετά από κάποια αποτελέσματα που δεν ήρθαν ακριβώς όπως θέλαμε, ενώ παίζαμε καλό ποδόσφαιρο, δύο αποτελέσματα, δύο νικηφόρα αποτελέσματα είναι πολύ σημαντικά για να συνεχίσουμε αυτόν τον τρόπο, να συνεχίσουμε να φέρουμε τον κόσμο στο γήπεδο την επόμενη Κυριακή μετά το Διαγόρα και να πηγαίνουμε βήμα-βήμα προς το στόχο μας. Για ένα σχόλιο και για τη δική σου απόδοση, βλέπουμε ότι στα τελευταία παιχνίδια καταφέρεις κατά στο 0 και έχεις μια καλή απόδοση. Πώς το βλέπεις? Αυτό είναι μια συνολική εικόνα. Δεν είναι μόνο του τερματοφύλακα ή της άμυνας, είναι όλης της ομάδας. Και αυτό βγαίνει σαν ένα στατιστικό στον τερματοφύλακα. Αλλά είναι όλη η ομάδα και όλη η λειτουργία της που βοηθάει εμένα και τους αμυντικούς να παίζουμε καλά, να είμαστε σταθεροί. Αυτό. Και ένα σχόλιο για τον αγώνα τον επόμενο, τον Διαγόρα. Στο Διαγόρα ήμουν 2 χρόνια. Είναι ένα δύσκολο μάτς. Όπως όλα τα παιχνίδια της Β' Εθνικής, κρύβουν όλα παγίδες. Δεν θα είναι εύκολο. Αλλά πάμε εκεί με στόχο τη νίκη. Πάμε εκεί για να πάρουμε το καλύτερο δυνατό αποτέλεσμα. Όπως και σε κάθε παιχνίδι. Αν και τερματοφύλακας, νομίζω ότι έχεις άποψη αυτό το γήπεδο με βάση το πώς ανακατασκευάστηκε το χλωτάπητα, θεωρείς ότι είναι ένα γήπεδο που μπορεί να παίξει καλό ποδόσφαιρο? Φυσικά. Είναι ένα γήπεδο άκρος ποδοσφαιρικό. Με γρήγορο ρυθμό, γιατί οι μπάλες δεν μπορούν να φύγουν και μακριά. Έχουν κάνει πολύ καλή δουλειά οι άνθρωποι και της διοίκησης και του γηπέδου με την εγκατάσταση του χλωτάπητα. Και από εκεί πέρα είναι στα πόδια μας να παίξουμε καλό ποδόσφαιρο.